Για τους φιλοξενούμενους, ισοφάρισε ο ΠΑΟΚ στο δεύτερο ημίχρονο. Το 0-1 ήταν για σκορ ημιχρόνου. Ισοφάρισε ο ΠΑΟΚ στο δεύτερο ημίχρονο με το Σαλπικίδη. Λίγο πριν ο Σαλπικίδης ήταν αυτός που ουσιαστικά κέρδισε το πέναλτι για τους γηπεδούχους με το χέρι του Κυριακίδη. Λίνο εναντίον Πίρσον. Στο 80 λεπτό ενός σπουδαίου παιχνιδιού με τρομερό ρυθμό, με πολλές φάσεις στο γήπεδο του Τούμπας. Ο Λίνο εκτελεί 2. Έπεσε ο Πίρσον στη γωνία που διάλεξε ο Λίνο να στείλει την μπάλα, αλλά δεν είχε απάντηση, δεν μπόρεσε να αποτρέψει την πορεία της προς τα δίχτυα. Ο Λίνο, ο οποίος πετυχαίνει το δεύτερο του γκολ στο πρωτάθλημα και τα δύο στην Τούμπα και βάζει μπροστά το ΠΑΟΚ στο σκορ. ΠΑΟΚ που ανατρέπει το εις βάρος του 0-1 σκορ ημιχρόνου και από το 80 προηγείται με 2-1 του Εργοτέλη. Δείτε ξανά την εκτέλεση του πέναλτι από το Λίνο. Πέφτει ο Πίρσον στη σωστή γωνιά, αλλά περνάει από κάτω του. Πηγαίνει στα δίχτυα, 2-1 προηγείται ο ΠΑΟΚ.